Γεια σας, αγαπητοί φίλες, φίλοι και συνεργάτες. Με το βίντεο αυτό θέλω να σας καλωσορίσω στην οικογένεια της LR. Σε μια οικογένεια που πάρα πολλοί άνθρωποι ανά τον κόσμο έχουν βρει τη δική τους ελευθερία, την προσωπική τους καταξίωση και τον δρόμο προς την οικονομική ανεξαρτησία. Σας καλωσορίζω ανεξαρτήτως από το πόσο καιρό είσαστε. Κάποιοι έχετε κάποιες μέρες που ξεκινήσατε, κάποιες εβδομάδες, κάποιοι μήνες, κάποιοι πολύ και πολύ περισσότερο. Το κοινό στοιχείο που έχω εγώ μαζί με εσάς είναι ένα, ότι ξεκίνησα ακριβώς όπως και εσείς με την ίδια αίτηση το 1994. Δεν ξέρω εσείς πώς είδατε την δουλειά και για ποιο λόγο εσείς ξεκινήσατε. Εγώ τότε ξεκίνησα από περιέργεια και γιατί όλα αυτά μου φάνηκαν ουτοπικά, ότι όλα μπορούν να γίνουν πραγματικότητα και η ζωή ενός ανθρώπου μπορεί να αλλάξει πουλώντας καλλιτικά. Έτσι εγώ τότε τουλάχιστον το είχα δει. Μετά από 20 χρόνια και ζώντας όλα μου τα όνειρα με την LR, είμαι εδώ για να σας στηρίξω, να μοιραστώ μαζί σας τα 20 δικά μου χρόνια εμπειρία, όλες τις δύσκολες στιγμές, ώστε ο δικός μου ο κόπος, οι δικές μου αποτυχίες να αποτελέσουν για σας τον τρόπο για να φτάσετε στα όνειρά σας ή έστω σε ένα πολύ καλό δυνατό δεύτερο εισόδημα όσο πιο γρήγορα γίνεται. Είμαστε εδώ με όλη την ομάδα να σας στηρίξουμε σε κάθε σας βήμα. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε και τώρα τα τελευταία μέσα, όπως είναι τα Skype, τα webinars, τα emails και πολλά άλλα. Στην πορεία και εφόσον θα κλικάρετε και θα εισάγετε μέσα στο email σύστημα, θα λαμβάνετε από μένα ανατακτά χρονικά διαστήματα όσες πληροφορίες χρειάζεστε για να εξελίσσετε συνεχώς στη δουλειά αυτή. Θα λαμβάνετε email με βίντεο για τα προϊόντα. Θα λαμβάνετε για τρόπους επικοινωνίας, για το πώς μπορεί να βρείτε νέους συνεργάτες. Όπως επίσης κάθε εβδομάδα κάνουμε 3 live webinar, Δευτέρα, Τετάρτη και Σάββατο, 6 ώρα, που μπορείτε να συμμετάσχετε και εσείς και οι νέοι σας συνεργάτες για να αναπτύξετε τη δουλειά. Παρακαλώ πάρα πολύ μόνο τα βίντεο που θα λαμβάνετε από μένα που θα έχουν εκπαίδευση μέσα, να μην τα προωθείτε σε διάφορο κόσμο, διότι υπάρχουν αυτά ανεβασμένα σε μια online ακαδημία που κοστίζει από 1.000 μέχρι 4.000 ευρώ, όμως για σας αυτό θα είναι απολύτως δωρεάν. Γι' αυτό μόνο μια παράκληση, να μην σκορπάτε δεξιά και αριστερά αυτά τα email. Αν κάποιος θέλει, μπορεί πολύ ευχαριστώ να γραφτεί στην ομάδα σας, να συμμετάσχει μέσα στο email marketing και να τα λαμβάνει όλα αυτά από μένα δωρεάν. Θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Γιώργο και στην Τίκα που τότε σηκώσαν το τηλέφωνο, με πήραν τηλέφωνο για να μου μιλήσουν για αυτή τη δουλειά. Κάτι το οποίο ξεκίνησε τότε ούτε για χόμπι, ήταν τελικά μια δουλειά που μου άλλαξε όλη μου τη ζωή. Στα επόμενα email, εκτός από την πληροφορία που θα λάβετε από δική μου πλευρά και όλα τα νέα της LR που μας στηρίζει αφάνταστα, και θέλω να την πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, θα λάβετε από μένα επίσης συγκεκριμένα βίντεο, π.χ. το ένα θα είναι όλη μου την ιστορία, πώς ξεκίνησα, πώς ξεπέρασα να ακούσω 200 όχι, παρόλα αυτά να με τα παρατήσω. Θα λάβετε ένα άλλο βιντεάκι από μένα που θα λέει πώς ακριβώς βήμα-βήμα τι έκανα και μέσα σε 36 μήνες έλαβα 1 εκατομμύριο ευρώ από την LR. Και πώς μπορείτε και εσείς κάνοντας τα ίδια πράγματα να το κάνετε αν θέλετε και ακόμα πιο γρήγορα. Όλα αυτά και πολλά άλλα εδώ μαζί σας. Επίσης θα μπορείτε να έχετε άμεση επικοινωνία μαζί μου και με το γραφείο στην Ελλάδα, στην Ουκρανία, στη Ρωσία, με όλους μας τους συνεργάτες, είτε μέσω Skype. Θα δείτε στην επόμενη οθόνη τα Skype account μας, θα δείτε το Viber, το τηλέφωνο μου είναι το Viber, μπορείτε να μπείτε μέσα σε γκρουπάκια για να λαμβάνετε κάθε μέρα μηνύματα νέα της εταιρείας. Έχουμε ένα πολύ δυνατό σύστημα, το μπορείτε να το αξιοποιήσετε ακόμα και από τη ζώνη του βολέματος, από το σαλόνι σας, από το κινητό σας, για να αναπτύξετε δουλειά. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε τα δικά σας τα όνειρα. Είμαστε εδώ για να μην περάσετε τις δυσκολίες που περάσαμε εμείς. Πλέον η εποχή τσιρίζει για δικτυακό marketing, η εποχή τσιρίζει για ευκαιρίες και είναι η κατάλληλη στιγμή. Σας εύχομαι καλό ξεκίνημα, διότι ξεκίνημα στο business LR δεν είναι πότε γράψαμε την έτσι, αλλά πότε η ψυχούλα μας είπε ναι, τώρα ξεκινάω. Πάντα μαζί σας, σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στην οικογένεια της LR. Καλή επιτυχία, Μπάμπης Ζανιλίδης.